Καλησπέρα. Μείνε σε αυτό το βίντεο γιατί σε ενδιαφέρει. Η καλοσύνη και η ειλικρίνεια δεν είναι αδυναμία, αλλά κάποιοι τις μπερδεύουνε με ευκαιρία. Αν είσαι στο φάσμα ή έχεις κάποια αναπηρία, δες πώς να προστατευτείς από την εκμετάλλευση. Υπάρχουν 3 red flags που πρέπει να προσέξεις. 1. Η βιασύνη. Θέλει να προχωρήσετε πολύ γρήγορα στο οικονομικό κομμάτι? Συνήθως ένα τέτοιο ερώτημα και μια τέτοια διαπίστωση κινεί πάρα πολλές υποψίες. Υπερβολικό ενδιαφέρον για παροχές. Ρωτάει συνέχεια για επιδόματα ή ποιος σε φροντίζει οικονομικά. Αυτό εντείνει λίγο περισσότερο αυτή την υποψία. 3. Love bombing. Σου δίνει υπερβολική προσοχή ξαφνικά μόνο όταν χρειάζεται κάτι. Το πόσο εκνευριστικό είναι αυτό το πράγμα δεν λέγεται. Πάμε να δούμε όμως τώρα όλα αυτά πώς θα αντιμετωπιστούν. Πρώτο και το σημαντικότερο, θέσε όρια. Εάν τυχόν σε ρωτάει τέτοια πράγματα, εσύ πρέπει να πεις «Δεν μοιράζομαι οικονομικά στοιχεία νωρίς μέσα σε μία νοημία». Αυτό είναι η πρώτη μαχαιριά, έτσι. Συμβουλέψου έναν έμπιστο. Συνήθως ο έμπιστος μπορεί να είναι φίλος, συγγενής, θείος και γενικά όποιον έμπιστο έχεις. Γενικά, ρώτα έναν φίλο ή ένα μέλος της οικογένειάς σου και που εμπιστεύεσαι αν βλέπει κάτι περίεργο. Εντάξει, η δική μας οπτική καμιά φορά χάνει τις πίσω σκέψεις. Μη φοβάσαι το όχι. Αν κάποιος φύγει επειδή δεν του έδωσες πρόσβαση στα χρήματά σου, τότε έκανες την καλύτερη εκαθάριση. Αξίζεις κάποιον που αγαπάει εσένα και όχι τις παροχές σου. Μείνε ασφαλής. Παιδιά, το gold digging είναι πάρα πολύ συχνό φαινόμενο και πρέπει να είναι προς αποφυγή. Και ειδικά οι ευάλωτες ομάδες πρέπει οπωσδήποτε να αποφεύγουμε τέτοιου είδους κακοτοπιές. Γι' αυτό κάθισα και σας τα είπα για να προστατευτείτε. Εάν θέλετε περισσότερα βίντεο σχετικά με τον αυτισμό, με άλλο είδους κοινωνικά θέματα, μπορείτε να πατήσετε μια καρδούλα εδώ και εννοείται να συνεχίσω αυτό το καλό κομμάτι.